Γεια σας! Σήμερα είμαι στο κανάλι μου με μεγάλη παρέα από πίσω μου. Ελπίζω να μην τις κρύβω. Όχι, φαινόμαστε. Ναι, είναι και ψηλά κορίτσια. Έχω την Ανατολή. Μόνη σου φύγεσαι. Λοιπόν, έχουμε την Ανατολή από το κανάλι Ανατολή Νιζάμι. Έχουμε τη Μαρία από το κανάλι Styleboss και την Κατερίνα από το κανάλι Kate Joy. Είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα challenge το οποίο το βλέπω εδώ και πάρα πολύ καιρό στο YouTube και το ζηλεύω. Λέγεται 7 Second Challenge και θα προκαλούμε η μία την άλλη για διάφορα πραγματάκια τα οποία έχουν διάρκεια μόνο 7 δευτερόλεπτα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα είμαστε κρυμμένες πίσω από την κάμερα όλες και θα είναι το θύμα στον καναπέ και θα ακούει αυτό που του λέμε. Μαράχη, καλή ευτυχία. Δεν καθόλου. Θα έχω πρώτο θύμα. Ναι. Λοιπόν, Μαρία, εγώ βάζω πρώτη. Θα πρέπει να πάρεις τον δικό σου τηλέφωνο και να του φωνάξεις αγαπώ μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Και αν δεν το σηκώσει. Αν δεν το σηκώσει, έχασες. 1, 2, 3, πάμε. Πάμε. Πού είναι, γρήγορα μου. Εγώ σου παρατάξω το χέρι σου. 5, 6, 7, άχρηστη. Συγγνώμη, πέρασε. Έλα ρε. Μα εγώ σου παρατάξω, είσαι άχρηστη. Λοιπόν, Λοιπόν. Μαρία, είσαι έτοιμη για το challenge το δεύτερο που θα σου βάλω. Λοιπόν, θέλω να βρεις από τη βιβλιοθήκη μου το βιβλίο της γραμμικής άλγεβρας 1 και να διαβάσεις τη σελίδα 25 την πρώτη γραμμή. Τι λες, ρε! Πάμε! Ποια είναι η γραμμική άλγεβρα 1? Σάξε, να το βρεις! Ποια είναι η γραμμική άλγεβρα 1? Γράφει! Σελίδα 25! Την πρώτη, τέλος! Α, ναι, το βιβλίο το βρήκα όμως! Μαρία, είσαι έτοιμη για το δικό μου challenge? Επίσης είναι πιο εύκολο των κοριτσιών. Πραγματικά. Ονόμασέ μου 10 σοκολάτες. Τι νομίζεις, πάτε ρε! Ή από σοκοφρέτα, λίλα! Τι σοκοφρέτα! Ας το πάρω πέντε πιάνω! Έλα ρε, σοκοφρέτα! Αυτό είναι πολύ εύκολο! Μαρία, ένα τσάκριστη, Μαρία! Άχρηστη, σήκω από εδώ, πείτε μου. Εγώ θα βάλω στην Ελίζα μια δοκιμασία που ξέρω ότι είναι φτιαγμένη γάντι για την Ελίζα. Θέλω να μου πεις μέσα σε 7 δευτερόλεπτα 2 ρεφρένα από αγαπημένα σου τραγούδια. Γιατί? 2 ρεφρένα από αγαπημένα σου τραγούδια, πάμε! Και μου βγαίνουν πάντα λίγοι, μου βγαίνουν πολύ σαν ένα μέτρημα που ανοίγει την παλιά μου την πληγή. Εντάξει, έλα. Το έχεις, άντε τουλάχιστον το πήρε. Ένα ρεφρένα έβγαινε, 2 δεν βγαίνανε. Ελίζα, το δικό μου challenge είναι πάρα πολύ εύκολο. Ζωγράφισέ μου ένα σκύλο. Πού να το ζωγράφεις? Πού να το τι! Δεν έχεις σκυλό! Πόσο το σκύλο! Έλα, 4, 5, 6, 7! Αυτό το γράφισε! Μπράβο, Ελίζα! Ταλέντο! Όταν πήγε να πάρει το σκυλό, πήγε να αρπάξει το κουτί. Με το κουτί δεν κρυμάζα! Έλα, κοίτα, με λίγη φαντασία. Θα μας τρέκαζε έτσι. Είναι ούτε με φαντασία. Έφυγες. Τελευταίο challenge για την Ελίζα. Το δικό μου challenge. Ελίζα, θέλω να σηκωθείς και να φέρεις μπροστά στην κάμερα ένα αντικείμενο που αρχίζει από πι. Τώρα. Πάμε! Πι! Αρχίζει από πι! Τι προστάσεις είναι. Α, παιδιά, πάει ο χρόνος. Το ξέχασα 10 λεπτά. Πλαστικό φυτό! Δεν με ενδιαφέρει, το έφερα. Το γεγονός ότι έχεις μπροστά σου ένα ποτήρι. Δεν μας έκανε το ποτήρι. Έλα, είναι πλαστικό. Φυτό. Άιντε. Κατερίνα, πρέπει σε 7 δευτερόλεπτα να βγάλεις όλα τα μαξιλάρια και τα καλύματα από τον καναπέ και να τα ξαναβάλεις. Τι λες, Ελίζα, όχι, Ελίζα, όχι! Τώρα το κραγιόν. Αφού η Κατερίνα έφαγε το κραγιόν της, θα μας πει σε 7 δευτερόλεπτα τον εθνικό ύμνο. Πάμε 7 δευτερόλεπτα. Έλα, σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού της. Ποια όψη! Κόψη! Έλα, ήταν ευκολάκι. Εγώ, Κατερίνα, θα σου βάλω κάτι πολύ εύκολο. Θέλω να μου πεις τους 10 αγαπημένους YouTubers, ο χρόνος με 10 από τώρα. Dancing Room, μικρή Ολλανδέζα, Ανατολή, Ελίζα, Μαρία, Μπέλη, Βίκυ. Στο. Τα είπα όλα. Πόσα είπε? Δεν ξέρω. Παιδιά, είμαστε μια επιτυχία. Μα τα έκανες με τον δάχτυλό σου. Μετά το άλλο δεν μέτρησα όμως, μέτρησα με αυτό. Θα φανεί στο μοντάζ, μπορεί να φανεί στο μοντάζ. Κατερίνα, θέλω να σηκωθείς, να πάρεις ένα καλαμάκι και να του κάνεις ένα κόμπο. Καλαμάκι. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Έξι, τα κατάφερε. Μπράβο. Μπράβο, όχι μπράβο.
μπράβο. Ανατολή, γλυκιά μου. Θέλω να μου φέρεις σε 7 δευτερόλεπτα 3 κεριά. Τρία κεριά! Δεν έχω ρε τόσα πολλά! Α, τι λες, εγώ σε είδα! Παιδιά μου, βάζει το πιο δύσκολο! Έλα, έλα! Stop! Δεν πρόλαβα! Παιδιά, να σου πω εδώ τις κεριά, δύο! Εδώ! Και κι άλλα δύο! Δεν τα ξέχασα! Ναι, γιατί εγώ θυμόμουν τα κεριά μου και όχι τα κεριά που έχω διακοσμητικά! Εντάξει, παίρνει δικό μου! Λοιπόν, Ανατολή, εγώ θέλω να πας μέσα στο μπάνιο να πάρεις ένα χαρτί τουαλέτας και να τη λήξεις όλο στο χέρι. Όλο μου το χέρι! Τι λες ρε! Φόντο το μαξιλάρι. Έλα, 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 πόσο έχω! Έτα! Το έκανε! Έτα, πήγε! Μπράβο, ξέρετε! Είμαστε ισοπαλία, εμείς οι τρεις από ένα πόντο. Τώρα θα κριθεί η μεγάλη νικήτρια. Μαρία, από τη δοκιμασία που θα μου βάλεις. Όχι, παιδιά, σκέφτεται, θα μου βάλει κάτι δύσκολο. Κάτι τριγύρω. Ανατολή. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να μας πεις δύο γλωσσοδέτες. Ας πρέπει να τις ξεφύγει το λίγο ξεφρότερη. Ο Πάς Παχής, έφαγε φακή, φακή, τι λέει μετά. Τέλος. Επειδή είμαστε σοβαλή, η Μαρία θα μας βάλει να δούμε ποιος είναι τελικός νικητής σε μια... Όλα είχα κρυφτεί στην προετοιμασία της Μαρίας. Θα σας δώσω 10 δευτερόλεπτα γιατί είμαι πάρα πολύ γενναιόδορη. Τα μεγάλη κάποιος. Θέλω να πω... Μέτρα τα με το κεφάλι σου. Θες και κινητό, 10 δευτερόλεπτα. Αμάν και μισά χρήστε. Όποιος σηκωθεί και φέρει πρώτη δύο αντικείμενα από μη, κερδίζει. Τώρα! Από μη! Από μη! Από μη! Βρήκα! Ωραία, είμαστε 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, για να δούμε. Θα σχεδιάσω, ένα λεπτό να δούμε. Λοιπόν, Ανατολή τι βρήκε. Μπρελό. Μολύβι. Μολύβι. Μπράβο, Ανατολή. Μηχανή. Και μπετσέτα. Μάλινο. Κατασκευασμένο. Όχι, Ελίζα. Ελίζα, είναι φωτογραφική μηχανή και είναι πετσέτα. Δεν ούτε το μηχανή δεν μου μετράω. Όχι, το μηχανή δεν σε μετράω. Η νικήτρια. Εσύ δεν είναι η νικήτρια. Τι κερδίζει, Ελίζα. Τι έπαθλα έχω για την νικήτρια. Μια πετσέτα. Ελίζα, τι κάνεις. Θα μας κάνεις η νικήτρια θα κερδίσει μια πετσέτα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Πάλι ένα ντάμ παπαντάμ. Εντάξει, ελπίζω να σας άρεσε πάντως και να διασκεδάσετε. Καλή ιδέα σου, Ελίζα. Νομίζω ότι διασκεδάσαμε κι εμείς. Για το challenge, παιδί μου, τι έπιασε. Α, κατεβάζω υπέροχες ιδέες εγώ από και που. Να κάνετε subscribe στα κανάλια των κοριτσιών και να περιμένετε βιντεάκια και στο κανάλι της Κατερίνας που θα είναι ένα random Q&A και στο κανάλι της Ανατολής το οποίο θα είναι... Ένα βίντεο με ερωτήσεις ουσιαστικά. Το οποίο είναι το challenge και καλά ποιος πιστεύεις ότι θα έκανε αυτό, ποιος πιστεύεις ότι θα έκανε εκείνο, δεν μου έρχεται τώρα το όνομα ακριβώς. Στη Μαρία δεν θα δείτε τίποτα γιατί μπέλεσε και δεν σκέφτηκε κάτι να κάνουμε. Σε δίνω στεγνά. Δεν πειράζει, δεν δίνω. Αλλά μη βρίζεις μωρί στο κανάλι. Αυτά, θα σας έχω και τα link τους από Instagram και όλα αυτά ό,τι θέλετε να βρείτε στο κουτάκι πληροφοριών και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και φιλάκια πολλά. Γεια!